Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Είσαστε συντονισμένοι στο Ζούγκλα TV, ο Ντρέας Τονασούλης. Έχετε συνηθίσει να έχουμε εδώ τα ραντεβού μας σε λίγο πιο αθλητικό τόνο. Θα κάνουμε μια εκπομπή σήμερα αφιερωμένη στις εκλογές που έρχονται, ειδικά στις ευρωεκλογές που έρχονται. Το στυλ μας θα παραμείνει αθλητικό όμως, και αυτό γιατί έχουμε κοντά μας σήμερα ένα εκλεκτό καλεσμένο. Μιλάμε για τον κύριο Γιώργο Φουντουλάκη, τον πρόεδρο της Ελληνικής Παραολυμπιακής Επιτροπής, αλλά και της Εθνικής Αθλητικής Ομοσπονδίας Ατόμων με Αναπηρίες, ο οποίος αποφάσισε να μπει πιο ένεργα έτσι στον πολιτικό στίβο και κανακατεύσει σε ευρωεκλογές με τον συνδυασμό του κ. Τσίπρα με το ΣΥΡΙΖΑ. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Πώς είστε? Καλά, σας ευχαριστώ που με καλέσατε. Να είστε καλά, υποχρέωση μας. Ξέρω ότι είσαστε σε έναν αγώνα με πολλά χιλιόμετρα, όπως μου λέγατε πριν. Πάρα πολλά. Οπότε θέλω να μου πείτε καταρχήν, πριν περάσουμε στον τρόπο, στις δικές σας θέσεις και οτιδήποτε άλλο αφορά την πολιτική, θέλω να πείτε στον κόσμο ποιος είναι ο Γιώργος Φουντουλάκης. Ναι, είμαι πρόεδρος στην Αθλητική Ομοσπονδία, όπως είπατε, Ατόμων με Αναπηρίες, που τα αποτελούν 75 αθλητικά σωματεία σε όλη την Ελλάδα, και πρόεδρος στην Ελληνική Παραολυμπιακή Επιτροπή. Από μικρός έχω πάθει το ατύχημα με αυτό από πολιομελίτιδα, αλλά δεν έχω κανένα πρόβλημα, ούτε κανένα κόμπλεξιμα. Το ξεπέρασα πάρα πολύ γρήγορα και ασχολούμαι με τα κοινά εδώ και 30 χρόνια. Και στην εργασία μου που ήμουν στη ΔΕΗ, και μετέπειτα ήμουν και αθλητής. Έπαιζα μπάσκετ με καρότσι. Και μετά ασχολήθηκα πιο ενεργά με τα κοινά των ατόμων με αναπηρία, τόσο στον αθλητικό τομέα, όσο και στο συνδικαλιστικό χώρο των αναπηρών, αλλά κυρίαρχα πιο πολύ με τον αθλητικό κομμάτι. Μάλιστα. Η επιλογή του ΣΥΡΙΖΑ θεωρώ ότι ήταν από την αρχή σας, έτσι. Γιατί έχουμε συνηθίσει και στην πολιτική να υπάρχουν μεταγραφές κομμάτων. Βλέπουμε διάφορους πολιτικούς από τη Νέα Δημοκρατία στο ΠΑΣΟΚ ή από το ΠΑΣΟΚ στο ΣΥΡΙΖΑ, από το ΚΚΕ στη Νέα Δημοκρατία. Αν και αυτό θα έλεγα ότι δεν είναι και υγιές είναι καθένας. Δηλαδή να μην λέει ότι εγώ γεννήθηκα έτσι και θα πεθάνω έτσι. Βεβαίως, ναι, έτσι. Καμία αντίρρηση. Εγώ προσωπικά πάντα πιστεύω, ανήκα στη Δημοκρατική Παράταξη προς τα αριστερά. Κάποια στιγμή έμεινα και ένα μεγάλο χρονικό διάστημα δεν ήμουν ενταγμένος. Εδώ και 3 περίπου χρόνια και παραπάνω έχω ενταχθεί στο ΣΥΡΙΖΑ. Ο πρόεδρος, ο Αλέξης Τσίπρας, μάλιστα μου είχε κάνει τιμή να μου είχε πει να είμαι και στις εκλογές του 12 τις βουλευτικές στην Πίτα Περιφέρεια Αθηνών. Αλλά επειδή ήταν και μικρό το χρονικό διάστημα και είχα και ένα μικρό οικογενειακό πρόβλημα, δεν μπόρεσα να δεχτώ, τον ευχαρίστησα ευγενικά, γιατί έχω μάθει στη ζωή μου ότι όταν αναλαμβάνεις κάτι πρέπει να μπορείς να το φέρεις σε πέρας. Δηλαδή δεν μπαίνω διακοσμητικός πουθενά, όπως και αυτή τη φορά που εντάχθηκα και μου έκανε την τιμή ο πρόεδρος να με βάλει στο ψηφοδέλτιο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι έχω κάνει μια μεγάλο αγώνα και ακόμα δεν έχει τελειώσει. Ήμουνα στην Κρήτη 7 μέρες, συνόδεψα τον πρόεδρο παντού, μετά γυρίσα και πήγα Δράμα, Αλεξανδρούπολη, Ξάνθη, Κομωτινή. Μόλις γύρισα στο σπίτι μου, ξανά έφυγε την άλλη μέρα αμέσως, πήγα Λαμία, Βόλο, Θεσσαλονίκη, Σέρες, Κατερίνη, ξανά Θεσσαλονίκη, ξαναγύρισα, γιατί έχω και κάποιες παρουσιάσεις εδώ στην Αθήνα. Την Αθήνα δεν έχω ασχοληθεί τόσο πολύ. Θα έρθει και ώρα, εντάξει, η Αθήνα δεν νομίζω να έχει παράπονο, έτσι. Όχι, όχι, όχι. Και πιστεύω ότι μέχρι την άλλη εβδομάδα που θα γίνουν εκλογές πρέπει όλοι μας να μην επαναπαυθούμε και να, όσο μπορούμε, να προσπαθούμε να πείσουμε τον κόσμο να πάει καταρχήν να ψηφίσει την κάλπη, η αποχή δεν εξυπηρετεί κανένα μόνο τη συγκυβέρνηση, και οπωσδήποτε να προτιμήσει το ΣΥΡΙΖΑ, που για μένα ο Αλέξης Τσίπρας δίνει ένα όραμα και μια ελπίδα στο λαό μας. Μάλιστα, αυτή ήταν και η επόμενη ερώτησή μου. Γιατί με το ΣΥΡΙΖΑ? Ναι, ακριβώς. Γιατί πιστεύω ότι ο Αλέξης Τσίπρας και ο ΣΥΡΙΖΑ δίνουν μια ελπίδα και ένα όραμα στο λαό μας και ιδιαίτερα στα άτομα με αναπηρία, τα οποία έχουν τόσα υποστεί και κάθε μέρα έχουν στο πετσί τους την αδιαφορία και το ρατσισμό, μπορώ να πω. Μια συμπεριφορά τελείως απαράδεκτη εν συγκρίση με τον τρόπο που αντιμετωπίζουν στα ξένα κράτη τα άτομα με αναπηρία, και έχω προσωπική εμπειρία, γιατί λόγω της ιδιότητάς μου ταξιδεύω, έχω γυρίσει όλο τον κόσμο. Κάθε χρόνο τουλάχιστον έχω 10 ταξίδια από Κίνα μέχρι Αμερική και όλη την Ευρώπη, Ασία κτλ. Προφανώς είναι τέτοια η θέση και τέτοια και η συγκομιδή με τα λίγο. Θα έρθουμε μετά εκεί πέρα. Ναι, σαφώς, και σε βέβαια. Λοιπόν, ισχυρίζονται κάποιοι, κύριε Φουντουλάκη, ότι το ΣΥΡΙΖΑ θέλει να διώξει το ευρώ ή κάπως έτσι είναι στο μυαλό του κόσμου. Δηλαδή, εγώ μιλάω καθαρά
Πώς το βλέπει ένας που δεν ασχολείται πολύ με την πολιτική και τι θέση έχει ο καθένας με τα κόμματά του. Ναι. Έχει την εντύπωση ότι το ΣΥΡΙΖΑ ή το ΚΚΕ ή οποιοδήποτε αντιμνημονιακό κόμμα θέλει να μας βγάλει από το ευρώ. Αυτό είναι μια άσχημη προπαγάνδα ορισμένων μέσων μαζικής ενημέρωσης και δημοσιογράφων, πέρα από που εκφράζουν την πολιτική της συγκυβέρνησης του Σαμαρά και του Βενιζέλου, για να τρομοκρατήσουν τον κόσμο. Ο ΣΥΡΙΖΑ έκανε ένα συνέδριο δημοκρατικό, το οποίο συμμετείχαν τότε όλες οι συνιστώσεις και κατόπιν, όπως καταλαβαίνετε, ενσωματωθήκαν όλες οι συνιστώσεις και με 85% αποφάσισε ότι παραμένουμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και στο νόμισμά μας είναι το ευρώ. Τουλάχιστον πιστεύω και εγώ από την πλευρά μου ότι για σήμερα τουλάχιστον και δεν μπορεί κανείς να. Είναι απαραίτητο να μείνουμε εδώ που είμαστε. Δεν μπορώ φυσικά να προεξοφλήσω, θα γίνει μετά από 5, μετά από 10 χρόνια. Έτσι. Ναι, προφανώς. Συγκυρίες αλλάζουν. Ακριβώς. Ακόμα διαστρεβλώσαν και τη χθεσινή δήλωση του σύντροφου του Μανώλη του Γλέζου. Ότι είπε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ μόλις βγει, υποχρεωτικά όσοι έχουν 100.000 ευρώ και πάνω, θα τους κάνει μια υποχρεωτική αφέμαξη για να μπορέσουν ένα αναγκαστικό δάνειο εσωτερικό. Mm-hmm. Εγώ προσωπικά άκουσα και την παρέμβαση του Στήριφου Γκλέζου σε ένα κανάλι που βγήκε εχθές και ο οποίος ξεκάθαρα είπε ότι εμείς θα ζητήσουμε από τον κόσμο εθελοντικά όσοι έχουν από πάνω και ένα ποσό να βοηθήσει για την αναστήλωση της οικονομίας μας. Δεν είπε όχι και καλά θα κάνει νόμο και θέλεις δεν θέλεις. Και πιστεύω ότι οι Έλληνες έχουμε μια υπερηφάνεια και αυτοί που έχουν τη δυνατότητα μπορεί, και ακόμα και εγώ που δεν έχω μεγάλες δυνατότητες, αν μου ζητηθεί εμένα προσωπικά, που είμαι ένας απλός συνταξιούχος, να δώσω ένα μικρό ποσό για μια αναστήλωση της οικονομίας, για ένα καλύτερο, να δω ένα μέλλον, να κινείται αυτή η αγορά, να φύγει αυτή η ψυχολογία που έχουμε σήμερα, με μια μικρή συμβολή θα τη δώσω κι εγώ σαν απλός πολίτης. Όχι όμως να διαστρεβλώνουν και να λένε και να εκμεταλλεύονται ή του σύντροφου του Λαβαζάνη μια δήλωση την οποία άλλοι δεν την κατανοούν. Υπάρχει ένα κομμάτι που δεν μπορεί να την κατανοήσει. Mm-hmm. Αλλά η θέση μας, και το δηλώνω κατηγορηματικά, και οι θέσεις του ΣΥΡΙΖΑ είναι απταλάντευτοι. Είμαστε μέσα στον ευρώ και μέσα στο κοινοβούλιο. Άλλο θα παζαρέψουμε το χρέος, άλλο θα αντισταθούμε στα μνημόνια που δεν θα τα ανεχθούμε άλλο. Άλλο που θα προκαλέσουμε μέσα στην Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο σύγκληση κρατών για κούρεμα χρέους, διότι εγώ πιστεύω κανείς πολίτης δεν πιστεύει ότι αυτή η κυβέρνηση και η Νέα Δημοκρατία και του ΠΑΣΟΚ έκαναν ποτέ σοβαρή διαπραγμάτευση. Mm-hmm. Ό,τι τους παγορεύανε τα μέτρα τα παίρνανε και μάλιστα το κούρεμα το χρέος δεν το βάζουν ποτέ, μα ποτέ, παρά μόνο μιλάνε για μια επιμήκυση του χρέους. Εμείς λέμε ότι εμείς θέλουμε ένα μεγάλο κομμάτι του χρέους να παραγραφεί και μάλιστα για ένα διάστημα να μην τους πληρώνουμε το ποσό που δίνουμε για τους τόκους και αυτό το ποσό να το ρίξουμε στην αγορά, στην ανάπτυξη και μέσα από την ανάπτυξη να γίνει και εξόφληση. Εγώ θέλω να κρατήσω αυτό που είπατε πριν. Θέλω να γίνω λίγο κακός εισαγωγικά. Βεβαίως. Δεν ξέρω πολλούς που άμα είχαν πάνω από 100.000 ευρώ θα τα δίναν για το κράτος. Δεν ξέρω μα. Εντάξει, σύμφωνα με τις συμπεριφορές. Να ερμηνεύσουν λίγο καλύτερα τη δήλωση και εμείς όσο μπορούμε. Ναι, ναι. Αλλά δεν το πιστεύω αυτό ότι θα το έκανε κάποιος. Κοιτάξτε, με τη συμπεριφορά που έχουν ορισμένοι που τα έχουν, δεν είναι ιδέως αυτό. Είναι όχι δικαιολογημένο, είναι απαράδεκτο και βλέπουμε κι εμείς ακόμα και πώς αντιδράει και εργοδοσία ιδιωτική στους εργαζόμενους που έχουν. Εκμεταλλεύονται. Διότι το κράτος εντάξει, δεν πήγε καλά. Κόψανε τα δώρα και μας βάλανε τους τέτοιους όρους που μας έχουν εξοντώσει. Στον ιδιωτικό φορέα, πιστεύω κάποιες εταιρείες κρατάνε ακόμα ένα επίπεδο στις αμοιβές των εργαζομένων, mm-hmm. αλλά δεν υπάρχουν και κάποιοι, υπάρχουν σίγουρα και κάποιοι που εκμεταλλεύονται. Και βλέπω εγώ, έχω τη δική μου οικογένεια, την αδερφή της σύζυγου μου, η οποία δουλεύει καθαρίστρια κάπου και για ολόκληρο το μήνα της δίνουν 230 ευρώ και αυτά, όχι κάθε μήνα πληρωμένα. Κάνουν και 3 και 5 μήνες. Άμα το θυμηθούν που λέμε. Άμα το θυμηθούν. Ωραία. Μία άλλη αιτίαση κατά του ΣΥΡΙΖΑ είναι η ερώτηση πολλών αν ο ΣΥΡΙΖΑ θέλει να κυβερνήσει. Αυτό λεγόταν και από το ΚΚΕ, αν θυμάστε πιο παλιά. Ότι το ΚΚΕ δεν θέλει να κυβερνήσει. Αυτό είναι παραμυθάκι τώρα. Τι θα πει, δεν θέλω να κυβερνήσω. Θέλει να είναι στην αντιπολίτευση, αλλά όχι. Δεν θέλει να πάρει όχι, την ευθύνη. Όχι. Κάποια άλλα κόμματα θέλουν να είναι στην αντιπολίτευση και θέλουν να κάνουν επαναστατικές γυμναστικές, να το πω και έτσι.
Εμείς, αν το είπε το Κουκουέ, το θεωρώ απαράδεκτο. Όχι, δεν το είπε, το κατηγορούν. Όπως και το ΣΥΡΙΖΑ, δεν το έχει πει κανείς αυτό. Α, το συγγνώμη. Αυτό το λένε οι κακές αντίπαλοι, οι αρχικοί γλώσσοι ή οποιοσδήποτε. Όχι, όχι, όχι. Εγώ πιστεύω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ θέλει να κυβερνήσει. Mm-hmm. Πιστεύω στις προηγούμενες εκλογές του 12 ο κόσμος ίσως δεν τον πείσαμε να μας δώσει την εμπιστοσύνη που πρέπει. Μας έδωσε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό μέσα στα 4 χρόνια, από 4% μας πήγε στο 27,5%. Αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι ήρθε η ώρα να πιστεί ο κόσμος ότι μπορούμε να κυβερνήσουμε, και την προηγούμενη φορά μπορούσαμε. Δεν μας εμπιστεύτηκε. Δεν έχει σημασία, έστω και καθυστερημένα, τους δίνεται ευκαιρία τώρα και να μας εμπιστευτεί και να τιμωρήσει αυτά τα δύο κόμματα που μας έχουν φέρει σε αυτή το χάλι και στον εξευτελισμό. Μάλιστα. Θέλω να μου πείτε πόσο σημαντικές είναι οι επόμενες ευρωεκλογές, πριν περάσουμε σε ένα μικρό διάλειμμα, να πάρουμε μία ανάσα, σε αυτό το ερώτημα. Κοιτάξτε, οι ευρωεκλογές έχουν. Τι διακυβεύουν οι εκλογές αυτές έχουν ένα διακύβευμα και στο εξωτερικό και στο εσωτερικό. Στο εσωτερικό, ποιο είναι το διακύβευμα? Πρέπει ο κόσμος να προσέλθει μαζικά, όπως είπα, κάποιος να ψηφίσει, να καταδικάσει σε αυτή την πολιτική, τη δικοματική, ώστε όσο μεγαλύτερο ποσοστό μας δώσει, σίγουρα ότι θα είμαστε πρώτοι, δεν το αφισβητούν ούτε οι ίδιοι μέσα τους. Ακόμα και ένα γκάλο που έγινε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, η μόνη χώρα που λένε εθνική αριστερά και θα βγει πρώτο στις δημοσκοπήσεις είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Mm-hmm. Εμείς θέλουμε να μεγαλώσει όσο μπορούμε το άνοιγμα της νίκης μας, για να τους υποχρεώσουμε να απαραιτηθούν από την επόμενη μέρα. Τώρα για την Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Θέλουμε μια δυνατή ενισχυμένη αριστερά. Μια, όσο μπορούμε περισσότερα μέλη εκλέξουμε όλα τα κράτη, τόσο το καλύτερο θα μπορέσουμε να έχουμε ένα ανάχωμα στις ορέξεις της Γερμανίας. Και δεν είναι μόνο τη Μέρκελ, πίσω από τη Μέρκελ είναι μια ολόκληρη Γερμανία, ένα κεφάλαιο. Και σε κάποια βόρεια κράτη τα οποία προσπαθούν να εκμεταλλευτούν. Και θα δώσουμε και μια ελπίδα και στις άλλες χώρες του Νότου, όπως είναι η Ισπανία, η Πορτογαλία, η Νότια Ιταλία. Και πιστεύω ότι στο ίδιο χάλι που μας έχουν φέρει, κινδυνεύει εντός μικρού χρονικού να πάει και η Γαλλία. Η Γαλλία είναι έτοιμη και αυτή να έχει μεγάλο οικονομικό πρόβλημα. Επιφανειακά φαίνεται που δεν έχει ξεσπάσει ακόμα. Γι' αυτό πιστεύω ότι έχουν μεγάλη σημασία οι εκλογές και μπορώ να πω μεγαλύτερη βαρύτητα και από τις καθαρά εθνικές εκλογές. Γιατί τώρα έχουμε και εθνικό χαρακτήρα, πρέπει να απαντήσουμε σε αυτούς, τη Νέα Δημοκρατία και στο ΠΑΣΟΚ, αλλά πρέπει να απαντήσουμε και στην Ευρώπη, τη Γερμανία που μας κυδεμονεύει, ώστε να καταλάβουν ότι οι λαοί έχουν πια κάνει μια μεταστροφή αριστερότερα, διότι η αριστερά είναι το ελπίδα και το όραμα των λαών. Μάλιστα, βάλουμε μια ανατελεία. Πάρουμε μια ανάσα, να δούμε μερικά διαφημιστικά και επιστρέφουμε εδώ με περισσότερο εκλογικό αγώνα. Findforme.gr, ο επαγγελματικός κατάλογος επιχειρήσεων, προϊόντων, υπηρεσιών. Η πλατφόρμα γενικών αγγελιών. Το εργαλείο κατασκευής ιστοσελίδων. Διαφημίστε τα προϊόντα και τις υπηρεσίες σας. Εποφεληθείτε από τις καινοτόμες υπηρεσίες που προσφέρουμε, καθώς εάν μέχρι τώρα δεν έχετε αποκτήσει δική σας ιστοσελίδα, τώρα πλέον μπορείτε, μέσω της πλατφόρμας findforme.gr. Findforme.gr, η νέα πολυκάναλη πλατφόρμα του Zoomla.gr.
Εδώ είμαστε λοιπόν, Ζούγκλα TV, είμαι ο Ανδρέας Τανασούλης, έχω κοντά μου τον κύριο Γιώργο Φουντουλάκη. Μιλάμε για τις ευρωεκλογές του 2014 που έρχονται και θέλω να περάσουμε λίγο, να ελαφρύνουμε λίγο το χρήμα, να πούμε πώς είναι η ζωή ενός ατόμου με αναπηρίες, κύριε Φουντουλάκη, γιατί δεν το καταλαβαίνει πολύ ο κόσμος. Το βλέπει, αλλά δεν το καταλαβαίνει. Δύσκολη. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο, το λένε όλοι, αλλά από πολύ δύσκολη. Μπορώ να πω ότι πριν πολλά χρόνια τα άτομα με αναπηρία ήταν μια κατηγορία τελείως παραπεταμένη. Όταν λέμε όχι κοσταλέξια και χειρότερα ακόμα. Καταφέραμε, πιστεύω, τα τελευταία 20 χρόνια με τις κινητοποιήσεις μας, με την αργή συμμετοχή μας στον αθλητισμό, στα συνδικαλιστικά, καταφέραμε να βελτιώσουμε το κλίμα αυτό και αυτή τη στιγμή να είμαστε σε μια καλύτερη θέση, χωρίς όμως να έχουμε κατακτήσει αυτά που θέλουμε. Δηλαδή την ισοτιμία στη ζωή δεν την έχουμε κερδίσει ακόμα. Ακόμα υπάρχει ρατσισμός εναντίον μας. Προσπελασιμότητα πολύ πίσω. Καμιά σχέση με τα ευρωπαϊκά κράτη. Στην Αμερική ιδιαίτερα δεν το συζητάω. Και κάποιες έργα υποδομής που έχουν γίνει, έχουν γίνει τόσο προχειρότητα και μου έκανε εντύπωση η Θεσσαλονίκη που είναι η συμπρωτεύουσα της χώρας μας, είναι η χειρότερη, έχουν κάνει τις χειρότερες δράπες που έχω δει στη ζωή μου. Ενώ αντιστρόφως η Θεσσαλονίκη είναι προς τιμή τους, έστω σε αυτές τις δράπες δυστυχώς δεν βάζουν τα αυτοκίνητά τους να τις καταλαμβάνουν, άσχετα αν είναι άχρηστες από μόνες τους, διότι αυτός που τις παράγγειλαν να τις φτιάξουν ο φορέας, το κράτος, δεν ξέρω ποιος, προφανώς δεν έλεξε να δει οι ράμπες γίνανε προδιαγραφές. Έχει τόσο σκαλοπάτι κάθε ράμπα 5 πόντους. Πώς θα τα ανεβώ εγώ? Πώς θα περάσει ένας γέροντας απέναντι από το ένα πεζοδρόμιο στο άλλο? Έχουμε ένα πρόβλημα, το χειρότερο, που δεν μπορούμε να έχουμε προσβασιμότητα στην εργασία μας. Δεν υπάρχει, τα 4 χρόνια τελευταία δεν διορίστηκε ούτε ένας ανάπηρος, δεν προσελήφθηκε. Παλιά είχαμε ένα νόμο που μας έπαιρνε, απορροφούσε με ένα διαγωνισμό του 5% στον ευρύτερο δημόσιο τομέα αλλά και στον ιδιωτικό. Φυσικά κάναν κάποιες μαϊμουδιές, βαφτίζανε άτομα με αναπηρίες, άτομα που δεν είχαν πρόβλημα και τους προσλαμβάνανε. Ήταν το γνωστό θέμα που γινόταν. Αλλά λέμε ρε αδερφέ, έστω και με αυτό το χιδαίο τρόπο της πρόσληψης που κάνανε, έμπαινε ένα 2% και από εμάς κάποιος. Κόψανε τους αθλητές με αναπηρία από τις διακρίσεις που είχαν κίνητρο. Και μιλάμε για 25 άτομα περίπου στα 4 χρόνια. Όταν αγανακτισμένος έναν υπουργό του είπα, μα καλά του λέω, δεν μπορούσατε, κόψατε και τους αναπήρους στο δικαίωμα, τους αθλητές που είχαν ένα κίνητρο. Μου λέει εντολή της Τρόικα. Του λέω, είναι δυνατόν η Τρόικα να ασχολήθηκε με 20 άτομα αναπήρους στα 4 χρόνια και θα επιβάρυνε τον προϋπολογισμό? Δεν ξέρω αν αναφέρεις την ιστορία που ήταν να πάνε οι αναπηρείς στο Υπουργείο Αθλητισμού ή στο Πολιτισμού ή στο Εργασίας. Υπήρχε ένας αναβρασμός. Τότε μας πήγαν στο Υγείας να μας κάνουν ψυχοθεραπεία. Τόσο. Μας πήραν από το κομμάτι του αθλητισμού, από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού και μας μεταφέραν εκεί. Το μοναδικό κομμάτι, και αυτό παιχτήκα κάποια παιχνίδια τότε. Γιατί αν θυμάστε καλά, είχαν δώσει προεκλογικώς στον κύριο Λοβέρδο τη δυνατότητα να θα πήγαινε στο Υπουργείο Υγείας να πάρει όλο το κομμάτι του αθλητισμού. Και είχε κάνει κουβέντα και με τον Πλατινί μαζί με τον κύριο Αϊδόνια, θυμάστε. Και όταν μετά τις εκλογές κάποια ομάδα του Πασόκου έβαλε βέτο γιατί να πάει, μας δώσαν εμάς σαν μαγκανό για να ικανοποιήσουν και τις ωρέξεις και τις επιθυμίες του τότε Υπουργού Υγείας και μας πήγαν στο Υπουργείο Υγείας. Το οποίο μετά από 1,5 χρόνο μας ξαναπήγανε πάλι στη Γενική Γραμματεία. Τίποτε, έτσι, στα καλά καθούμενα. Μάλιστα. Μήπως δεν χωράτε και ούτε στο ένα ούτε στο άλλο? Υπάρχει στα άτομα με αναπηρία μετά από πέρα τη εργασία του, που είπαμε δεν υπάρχει καθόλου εργασία, έχουμε το πρόβλημα, ακόμα και το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε και τη υγεία. Καταρχήν δεν υπάρχει κοινωνικό κράτος. Αν υπήρχε λίγο έστω μια. Πριν, τώρα έχει διαλυθεί τελείως. Στα νοσοκομεία, εγώ για να πάμε, αντιμετωπίζουμε πάρα πολλά προβλήματα και πληρώνουμε και φάρμακα. Εγώ προσωπικά, επειδή είμαι άτομο με αναπηρία, όπως σας είπα από πριν, δεν μου καλύπτει. Και αναγκάζομαι πολλές φορές και πληρώνουμε, ψέπουμε, γιατί για να πάω να στηθώ σε μια ουρά με το καροτσάκι. Εάν βρω το νοσοκομείο, να βρω και τρόπο να παρκάρω κάπου. Για να κατεβώ να πάρω μια συνταγή που θα κάνει 5, 10, 15 ευρώ, πολλές φορές το πληρώνω από τη τσέπη μου. Γιατί δεν υπάρχει ημέρινα. Νομίζω το προτιμάτε δηλαδή. Τώρα να φάω όλη την ημέρα μου. Φυσικά τώρα που τα έχω, αν δεν τα είχα δεν ξέρω. Ναι, προφανώς. Έτσι. Στα άτομα με αναπηρία φερθήκανε πολύ, μπορώ να πω, απάνθρωπα. Θα σας φέρω το παράδειγμα που το λέω συνεχώς όπου βγαίνω.
μας επανεξετάσανε με τα ΚΕΠΑ για να δουν αν πράγματι είμαστε πραγματικοί ανάπηροι ή είμαστε μαϊμούδες ανάπηροι. Μέχρι εκεί εδώ, μέχρι καλά πάμε. Καλώς κάνανε και το συμφώνησα και εγώ. Και ναι, είναι καλό όλοι. Να γίνεται έλεγχος. Μπράβο. Τι κάνουν όμως, μας στείλαν το χαρτί ότι κύριε Φουντουλάκη, περνάς από έλεγχο από το ΚΕΠΑ, μου κόβαν τη σύνταξη, μόλις μου στείλαν το χαρτί, από σκοπιμότητα και το λέω κατηγορηματικά, κάνανε μέχρι και 8 μήνες και 9 μήνες και ένα χρόνο άτομα να μας επανεξετάσουν. Και μόλις μας επανεξετάζανε και βρίσκαν ότι είμαστε όντως ανάπηροι, δεν μας δίνανε αναδρομικά αυτά που μας κόψανε, που ήταν μια νόμιμη σύνταξη. Αυτά πηγαίνανε στο υποτιθέμενο μάλλον πλεώνασμα, αυτό που θα αναφερθούμε μετά. Νομίζω κάτι ανάλογο γίνεται και στο πλεώνασμα. Από ό,τι ακούμε, το έπαιρναν άνθρωποι που με αυτοκινητάρες και άλλοι που δεν έχουν να φάνε δεν το πήρανε. Όχι, υπήρχε όχι, και το άλλο, όχι. Το κατασχέσανε, τον μπήκε στην τράπεζα και το πήρανε. Κοιτάξτε, το πλεώνασμα είναι η μεγαλύτερη απάτη που έχω εγώ σαν άτομο απλό, χωρίς να με έχω ιδιαίτερα ευξημένο εκεί για να το καταλάβω. Καταρχήν, χρωστάνε σε χιλιάδες αναπήρους. Εγώ προσωπικά, σας φέρω ένα παράδειγμα, προσωπικό μου χρωστάνε 8.500 περίπου ευρώ, ο ΕΟΠΗ. Δηλαδή πρέπει κάθε μήνα να χαλάω 900 ευρώ για να παίρνω κάποια φαρμακευτικά προϊόντα που είναι απαραίτητα για την υγεία μου. Και όπως χιλιάδες βαριά κινητικοί ανάπηροι. Όταν ο κύριος Γεωργιάδης είχα βγει σε μια στον ελληνικό στην εκπομπή και του το είπα, μου είπε ότι τέλος του χρόνου του περασμένου θα έχετε εξοφληθεί όλοι και μάλιστα λέει είναι επιταγή της ΕΟΚ και πρέπει να της πείτε και ένα ευχαριστώ. Μας προέτυπα να ευχαριστήσουμε και την ΕΟΚ που μας έχει καταξεσκίσει, να το πω έτσι κοινώς. Εντάξει, ναι. Λοιπόν, δεν τα πήραμε τα λεφτά αυτά. Καταγράφτηκε αυτή η ομιλία του στο βίντεο. Όταν γύρισα από το σότ στους Παραολυμπιακούς τώρα, τον πήρα τηλέφωνο και του λέω: Υπουργέ, εγώ την Κυριακή έχω Γενική Συνέλευση 75 Σωματεία. Τι θα τους πω για αυτό, γιατί θα σε καταγγείλω. Να τους πεις, κύριε Πρόεδρε, μου λέει ότι μέχρι τέλος του Απριλίου θα εξοφληθείτε όλοι, θα πάτε στις τράπεζες για να βρείτε τα λεφτά σας. Πήγαμε τέλος Απριλίου, πάλι δεν μας πληρώσανε. Και τώρα έβγαλε μια ανακοίνωση χθες ότι μέχρι σε 40 μέρες από σήμερα θα εξοφληθούν όλοι τα άτομα, οι ιδιώτες που, δηλαδή, που έχουν δουν και λαβεί με τον ΕΟΠΗ, ασφαλισμένοι. Το πιστεύω ότι είναι ακόμα προεκλογικό τερτύπι. Θα το δούμε, 40 πάντως. Λοιπόν, αυτό είναι λοιπόν το πλεώνασμα. Το πλεώνασμα είναι τους εργαζόμενους που έχουν καταθέσει τα χαρτιά τους για σύνταξη και χιλιάδες και βγάζουν 5-10 το μήνα με το σταγονόμετρο. Είναι σε αυτούς που δεν δώσαν το εφάπαξ που βγήκαν σε σύνταξη. Αυτό το κουτσουρεμένο το εφάπαξ. Είναι το αφημί που δεν έχουν πληρώσει στους επαγγελματίες, στους βιοτέχνες, δεν το έχουν κάνει επιστροφή του ΦΠΑ. Αυτό δεν είναι πλεώνασμα. Πλεώνασμα, ξέρετε, σημαίνει. Δίνεις μια εξοφλείς όλες τις υποχρεώσεις σου σαν κράτος και ό,τι περισσέψεις το δίνεις. Και κάναν το χειρότερο χιδαίο. Ότι από το πλεώνασμα αυτό που δώσαν το 500 εξαιρέσανε όλα τα βαριά άτομα με κινητική αναπηρία από 80 μέχρι 100% γιατί είναι φιλοξενούνται από τους γονείς τους. Έχετε ακούσει μεγαλύτερη, να πω, πρόστιχη έτσι ανακοίνωση. Τι θα πει φιλοξενεί το γονιό του καθένας. Έχω πολλούς περιπτώσεις με το ίδιο. Φιλοξενία είναι αυτή που μου κάνετε εσείς σε μένα. Ήρθα στο στούντιό σας να κάτσω 10 λεπτά 20. Έχουμε και ράμπα εμείς. Έχουμε υποδομές. Βεβαίως. Το λέγαμε και έξω. Ναι, το έχω να το λέω γιατί πράγματι μπήκα, κύριος μπήκα, κύριος θα φύγω. Και μπορώ να πω και προσωπικά από μόνος μου, χωρίς να χρειαστώ βοήθεια. Και αυτό είναι μια μεγάλη ευαισθησία του σταθμού σας και του καλύτερου. Νομίζω ότι είναι, διότι είναι δεδομένα πράγματα. Όταν καλείτε κάποιον, δεν θέλετε να τον ταλαιπωρείτε. Μα αυτά είναι τα πριόρι που λέμε. Λοιπόν, αλλιώς δεν κάνουμε δεν κάτι. Δεν δώσανε αυτό το επίδομα, γιατί λέει φιλοξενούνται. Δηλαδή θα πρέπει εγώ, σαν γονιός, αν έχω ένα άτομο με αναπηρία, ένα γιο, μια κόρη, να τη βγάλω στον δρόμο, να την πετάξω σε ένα άσυλο, δεν ξέρω τι, για να πάρω το 500 του μαϊμουδίστικου πλεονάσματος. Επιστεύω μετά από αυτό να μην υπάρξει κανένα άτομο με αναπηρία, κανένα γονιό ατόμου με αναπηρία. Κανένας φίλος που ζει το δράμα των ατόμων αναπηρία να τους δώσει έστω και ένα ψήφο. Διότι δεν το αξίζουν. Είναι καθαρά ρατσιστές και αδιάφοροι ως προς τα προβλήματα των ατόμων με αναπηρίες. Να μείνουμε λίγο στην υγεία, γιατί είχατε νομίζω προηγουμένως μία επίσκεψη στο νοσοκομείο της Σωτηρία. Ναι, πήγα στο. Έκανα μία επίσκεψη προλίγου στο Σωτηρία και είδα εκεί τους εργαζόμενους, τους νοσηλευτές, γιατρούς. Και μου προκάλεσε μία είδηση που κυκλοφόρησε. Και μάλιστα, καλό τον Υπουργό Υγείας να τη διαψεύσει, αν όντως είναι μια ραδιοαρβίλα, αλλά ούτε και οι ίδιοι ακόμα δεν μπορούν να απαντήσουν, ότι το Σωτηρία ετοιμάζεται να πουληθεί. Μάλιστα. Είναι ένα φιλέτο 650 στρεμμάτων, μέσα σε ένα πολύ καλό σημείο της Αθήνας,
Και νομίζω ότι από ό,τι μου είπαν και εκεί οι εργαζόμενοι, ότι είχε παλιά δείξει ενδιαφέρον ένα γερμανικό οίκο που τον ενδιαφέρει να το πάρει. Τι θα το κάνει, φυσικά όχι νοσοκομείο, πιστεύω. Ναι. Έτσι. Θα τα δούμε αυτά. Το θέμα είναι να το διαψεύσουν ή όχι καταρχήν, γιατί εκεί πέρα είναι το πιο σημαντικό κομμάτι. Αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση και την προλάβουν, θα στεριχνούν πολλά νοσοκομεία. Στη Σιτία που πήγα, ένα από τα καλύτερα νοσοκομεία της Κρήτης, ήδη το σπρώχνουν να το κάνουν κέντρο υγείας. Δεν υπάρχει καρδιολόγος, δεν υπάρχουν ειδικοί γιατροί και πνέει τα λίστια αυτή τη στιγμή το νοσοκομείο της Σιτίας. Και νομίζω η τακτική τους είναι να τα συρρυκνώσουν τα νοσοκομεία, όπου είναι καλά να τα πουλήσουν και να τα πουλάγανε και οι μπαγάσιρες, να το πω έτσι, στην τιμή που πρέπει. Ναι. Δεν τα πουλάνε. Κοψοχρονιά, Βάλει το ελληνικό. Το Πανεπιστήμιο έκανε μια γνωμάτευση ότι έχει περίπου 2,130 εκατομμύρια. Το βάλανε στην αρχή στον πληστηριασμό με το Λάτσι ενδιαφέρει και έδωσε 400. Και επειδή θα βλέπανε ότι ήταν πολύ χαμηλό το κόστος και υπήρχε μεγάλο σκάνδαλο, ξανακάνανε ένα πάλι διαγωνισμό. Το πήγανε στα 850 και σε 15 χρόνια εξόφλησης. Μάλιστα. Το ελληνικό πιο. Εγώ θα μείνω εκεί πέρα, όπως λένε γενικά ο κόσμος, καλύτερα να προσευχηθείς να μην αρρωστήσεις. Κάπως έτσι είναι. Δυστυχώς. Όποιος αρρωσταίνει σήμερα, καταρχήν υπάρχουν και είναι ντροπή πάνω από 2 εκατομμύρια ανασφάλιστοι. Τώρα μου λέγει μια υπεύθυνη στο Ίδρυμα Σωτηρία, υπάρχουν καρκινοπαθείς και ματώνει η καρδιά μου που τα ακούω ειλικρινά, 37-38 χρονών και δεν μπορούν να μπουν μέσα να κάνουν ή να πάρουν ένα φάρμακο γιατί είναι ανασφάλιστοι. Είναι δυνατόν τέτοιες κατηγορίες ανθρώπων, δηλαδή που τους χτύπησε η μοίρα με μια επάρατη ασθένεια, να μην μπορούν να ανακουφιστούν? Είναι τρομερό, είναι ντροπή μας. Με το ΣΥΡΙΖΑ θα αλλάξουν αυτά τα πράγματα, κύριε Φουντουλάκη? Κοιτάξτε, εγώ είμαι υπέρ της άποψης και ο ΣΥΡΙΖΑ ότι δεν υποσχόμαστε ούτε χρησιμοποιούμε καταρχήν την καμένη γη που χρησιμοποιούσαν άλλοι. Mm-hmm. Εμείς δεν το βρούμε σαν αφορμή και θα πούμε πήραμε καμένη γη, άρα κύριε δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Όχι. Εμείς έχουμε τη δυνατότητα και τη θέληση, την αποφασιστικότητα να αλλάξουμε κάποια πράγματα. Καταρχήν έχουμε πει ότι το κατώτερο σύνταξη, τουλάχιστον στον ιδιωτικό τομέα, θα είναι στις 730 ευρώ. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος το νούμερο. Επίσης θα κάνουμε τέτοια βήματα καθημερινά που να μπορούμε να βελτιώσουμε την εικόνα και να αποκαθιστούμε κάποιες αδικίες. Διότι μέσα στις δεκάδες χιλιάδες απολύσεων υπήρχαν και πάρα πολλές απολύσεις με κομματικά αυστηρά κριτήρια. Mm-hmm. Και φέρνουν το παράδειγμα της ΕΡΤ. Δεν μπορεί ο κύριος Βενιζέλος, όταν έπεσε το μαύρο, να είπε ότι, και είπε ότι εγώ, αν δεν ξανανοίξει η τηλεόραση και να κάνουμε εξορθολογισμό και να το δούμε από την αρχή, ότι δεν στηρίζει την κυβέρνηση. Και μόλις του δώσανε το δωράκι της Αντιπροεδρίας και του Υπουργείου Εξωτερικών. Τα ξέχασε ο Υπουργός Εξωτερικών αυτά. Καμία αυτή. Επομένως, θα κοιτάξουμε κάποιες καραβαλές περιπτώσεις, θα τις αποκαταστήσουμε σε πρώτη φάση και να πάρουμε πίσω κάποιους ανθρώπους που αδικηθήκαν κατάφορα. Είτε με κομματικά κριτήρια, είτε με οικογενειακά κριτήρια. Επίσης, θα παζαρέψουμε, επαναλαμβάνω, μέχρι εκεί που μπορούμε και θα κάνουμε την υπέρβαση με το χρέος. Το χρέος πρέπει να καταλάβουμε όλοι ότι δεν είναι βιώσιμο. Εάν συνεχίσουμε να μας δίνουν δανεικά, να τους δίνουμε πίσω τα δανεικά. Να μας πληρώνουν, να μας δίνουν 5-20 εκατομμύρια, 2-3 δις και να τα πληρώνουμε σε τόκους και στο ταμείο μας να μην μπαίνει τίποτε. Όχι μόνο τα εγγόνια μου, τα δυσέγγονά μου, αν υπάρχουν, θα υπάρχει ένα χρέος πάντα να πληρώνουμε. Θα πρέπει να πάρουμε ριζικά μέτρα. Να τους πούμε, κύριοι, όπως κόψατε κάποτε, κουρέψατε το χρέος της Γερμανίας που είναι μέσα στις κρατών, αυτή είναι η θέση μας, θα πρέπει να γίνει και σε εμάς. Να μας αφήσουν μερικά χρόνια να μην πληρώνουμε τους τόκους, mm-hmm. να ρίξουμε αυτό το χρήμα στην αγορά, διότι στις τράπεζες τι κάνανε τώρα? Δώσαμε 60 δις και οι τράπεζες αυτή τη στιγμή δεν έχουν κάνει μα καμία ενέργεια που να μπορεί να τονώσει την οικονομία. Μα άμα είναι να δίνω εγώ τα λεφτά στο κράτος, στις τράπεζες, σαν κράτος 60 δις, γιατί να μην τις κάνω κρατικές τράπεζες? Και αυτή είναι και η θέση μας ξεκάθαρη, δεν φοβόμαστε να το πούμε. Και μην ξεχνάμε και την κομπίνα που έγινε με την τράπεζα, τη Eurobank. Την αγοράσαμε 80 δις και μετά από ένα χρονικό διάστημα την πουλάμε 40. Μα τι είναι αυτά τα πράγματα σοβαρά? Νομίζω ότι ο καθένας στο σπίτι δεν θα το κάνει αυτό, έτσι? Όχι, βέβαια. Πάμε να δούμε ένα μικρό βίντεο. Είναι με την περιοδία του κύριου Αλέξη Τσίπρα στη Σιτία. Ναι, μπράβο. Να το δούμε σε λίγο. Είναι ιδιαίτερα πατρίδα μου. Μάλιστα, θα το δούμε σε λίγο, να δώσουμε λίγο χρόνο. Επίσης, θα ήθελα να πω και κάτι πάρα πολύ που θα απασχολεί τον κόσμο μας. Πρώτον, εσείς και εγώ, άμα χρωστάμε στο δημόσιο ή στο ΙΚΑ μια οφειλή μέχρι 3.000 ευρώ. Εμένα κάποτε για 2.500 ευρώ από παράνομες σταθμεύσεις που είχα και το αναπηρικό σύστημα μου κλείσαν το ΦΠΑ για 2 χρόνια. Mm-hmm. Το ΑΦΜΗ. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ χρωστάνε πάνω από 200 εκατομμύρια από δάνεια που πήρανε.
Γιατί ετοιμάζουν ένα νόμο τώρα για να βγάλουν, να ξεχρεωθούν και να γίνουν χαριστικά αυτά τα δάνεια? Δηλαδή μου θυμίζουν σαν το ποδόσφαιρο που βγάλαμε, θυμάστε, την νέο Πανιόνιο. Ναι, ναι, πέφτει στη γάμα Εθνική Δέλτα. Ναι, εγώ με τον Πανιόνιο δεν έχω τίποτα και τον αγαπώ. Νομίζω είναι. Αλλά έγινε με την ίδια κομπίνα που έγινε, με την ίδια αλχημία, πάνε να κάνουν και αυτοί. Mm-hmm. Και δεν είναι τυχαίο που κάνανε και την Ελιά για να βγάλουν ένα φημί καινούριο. Σαμαράς λέει μπορεί να κάνει τη Νέα Ελλάδα. Μόνο και μόνο για να γλιτώσουν αυτά τα λεφτά. Και μάλιστα εμείς σαν ΣΥΡΙΖΑ πήραμε θέση και είπαμε ότι θα καταγγείλουμε και θα προκαλέσουμε. Τέτοια σάλο ώστε αυτά τα λεφτά να πληρωθούν στο ακέραιο, όπως τα πήρανε να τα ξαναδώσουν. Μάλιστα, μην τους δούμε να μπουν και στο άρθρο 44 άμα το συνδέσουμε τον αθλητισμό με την πολιτική. Είναι τόσο αθεόφοβοι οι άνθρωποι που οτιδήποτε μπορεί να σκεφτεί. Εσείς πάντως το συνδέετε τον αθλητισμό με την πολιτική και θέλω να μου πείτε τι κοινά χαρακτηριστικά έχουν, τι διαφορετικά υπάρχουν. Πολλοί λένε ότι ο αθλητισμός και η πολιτική είναι πάνω κάτω το ίδιο πράγμα. Κοιτάξτε, ο αθλητισμός καταρχήν είναι ένα κομμάτι του. Είναι ένα θεσμός του που στην Ελλάδα τουλάχιστον έχουμε καταφέρει να έχουμε μεγάλα επιτεύγματα. Και ο αθλητισμός νομίζω ότι δικαιούται να είναι πολιτικοποιημένος, διότι ένας αδιάφορος παράγοντας του αθλητισμού ή αθλητής και να μην είναι πολιτικοποιημένος δεν είναι κάτι το καλύτερο και το ευχάριστο. Εμείς, ο αθλητισμός αυτή τη στιγμή πλήττεται. Έτσι. Και πλήττεται με άγρια, μπορώ να πω. Μην ξεχνάμε ότι πρόσφατα όλες οι ομοσπονδίες, όχι μόνο οι δικές μας, είχαν κάνει στάση εργασίας και είχαν πει ότι θα κλείσουν και τις ομοσπονδίες, θα παραδώσουν και τα κλειδιά. Για την προεδροπή της ΟΕΑ, αν δεν κάνω λάθος. Μπράβο, με προεδροπή του Προέδρου, του κ. Καπράλου. Πιστεύω ότι ο αθλητισμός και ο πολιτισμός πρέπει να στηριχτούν. Είναι τα δύο πρεσβευτές που προκαλούμε το θαυμασμό των ξένων κρατών. Εγώ δεν θα ξεχάσω στους Παραλυμπιακούς του Λονδίνου το 12 με τα επιτεύγματα που κάναμε, που είχαμε προκαλέσει τον ενδιαφέρον όλων των κρατών έτσι παγκοσμίως και στο Πεκίνο ακόμα, διότι λέγανε ότι πώς η Ελλάδα που είναι τόσο μικρή χώρα με 10 εκατομμύρια πληθυσμό να είναι στην 21η γενική κατάταξη στον αθλητισμό, ειδικά μιλάω για τον αθλητισμό με αναπηρία, μέσα σε 150 χώρες. Πάντως για τους Παραλυμπιακούς του Λονδίνου, θα το θυμάμαι και εγώ για πάντα, γιατί είχαμε ακούσει από αυτή την εκπομπή live τον εθνικό ύμνο στο πρώτο μας χρυσό μετάλλιο. Ναι. Και ήταν μια πολύ ωραία. Ήταν μια πολύ συγκινητική στιγμή. Πολύ ωραία στιγμή. Που δυστυχώς φέτος από το Σότσι δεν ήξερε τίποτα. Ναι. Και αυτό είναι άσχημο. Ήταν και λίγο ιδιαίτερο εκεί στο Σότσι. Και οι χειμερινοί αγώνες νομίζω δεν έχουν τόσο μεγάλη ανταπόκριση στο ελληνικό κοινό. Ναι, σαν αλλά κράτος, δηλαδή δεν έχουμε τέτοια κουλτούρα. Αλλά το να δείξω και μια προσπάθεια προφανώς του Έλληνα αθλητού που του συμμετείχε και μάλιστα του Παραλυμπιονίκη και του Καλαρά, νομίζω ότι έπρεπε να γίνει αυτό το πράγμα. Εξάλλου στο εξωτερικό, στο Σότσι, γίνανε πάρα πολλά ρεκόρ και μια πολύ καλή επιτυχία. Εγώ ήμουν πάρα πολύ ευχαριστημένος και από την οργάνωση της Επιτροπής εκεί και μπορώ να πω ότι υπήρχε το έντονο το ενδιαφέρον του Πούτη, ο οποίος καθημερινώς μπορεί να πω παρακολουθεί τους αγώνες μας. Εγώ δεν έχω δει στην Ελλάδα μέχρι σήμερα ένα πρωθυπουργό να συμμετέχει στους Παραολυμπιακούς αγώνες και να παρακολουθεί ή να έρθει σε ένα αθλητικό γεγονός δικός μας να παρακολουθήσει και μου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση αυτό το πράγμα. Σε Παραολυμπιακό αθλητικό. Όχι, και σε κανονικούς αγώνες που κάνουν. Πηγαίνανε κάποτε στους τελικούς Ελλάδας νομίζω, αλλά πλέον. Εντάξει, στο ποδόσφαιρο. Στο ποδόσφαιρο, όχι σε εμάς. Αυτή είναι η διαφορά. Mm-hmm. Δίνει κανείς την ευαισθησία του και στο κομμάτι αυτό. Δεν θέλω να ανοίξουμε το κεφάλαιο Πούτιν πάντως, γιατί υπάρχουν τώρα τελευταία διάφορα εξωαθλητικά κεφάλαια εκεί με την Ουκρανία και τα υπόλοιπα. Καλά, αυτά δεν μας αφορά. Με ενδιαφέρει ότι ήρθε σαν απλώς σαν πρόεδρος που είναι σαν υπεύθυνος αρχηγός κράτους και τίμησε τα άτομα με αναπηρία. Αυτό μου φτάνει εμένα. Τώρα, τι κάνει στην πολιτική του είναι άλλο παπαβαγγέλιο. Να δούμε το βίντεο, το έχουμε. Πάμε να δούμε το βίντεο. Εδώ βλέπουμε τον κύριο τον Καλαρά, έτσι, είναι η τελετή, τελετή έναρξης, ναι, των Παραλυμπιακών Αγώνων. Ναι. Παρασκευή, Christos Dolopoulou recorded Greece's best result in Vancouver in 2010, finishing in 16th place in the women's standing giant slalom. Greece have great ambitions in this particular event here in Sochi. Denmark. Ευχαριστώ πολύ.
Γεια σου, Γιώργο. Πολλέ φορέ δηλαδή. 12 ή 16. Τα ξέρει. Τα ξέρει. Τα Αυτά λοιπόν, είδαμε τελετή έναρξης Ολυμπιακών Αγώνων, την είσοδο της ελληνικής ομάδας. Είδαμε και το δεύτερο βίντεο που ήταν η περιοδία του κυρίου Τσίπρα στη Σιτία. Στη Σιτία, στην πατρίδα μου. Μάλιστα. Πώς ήταν αυτή η περιοδία, πώς ο κόσμος, πώς υποδέχτηκε τον κύριο Τσίπρα? Βασικά πιστεύω ότι η πατρίδα μου θα δώσει το μεγαλύτερο ποσοστό στο ΣΥΡΙΖΑ. Ήδη και στις προηγούμενες εκλογές είχε δώσει μεγάλο ποσοστό. Ο κόσμος. Και από, όχι μόνο στην Κρήτη, και από τις περιοδίες που έχω κάνει, βλέπω ότι έχει ξεθαρέψει, βγαίνει, συζητάει, ακόμα και σε κάστρα παραδοσιακά της δεξιάς της αίρεσης που πήγα, και άνθρωποι που τέλος πάντων δεν ήταν ΣΥΡΙΖΑ, μας υποδεχτήκαν με ευγένεια. Έχουμε και εδώ, συγγνώμη που σας διακόπτω, τις φωτογραφίες από την παρουσίαση του Ευρωψηφοδελτίου, είναι? Ναι, ναι. Άμα με διορθώσετε. Ναι, ναι. Από την παρουσίαση στην Αθηναίδα που έγινε. Είναι με τους 40 υποψηφίους. 42. 42, συγγνώμη. Mm-hmm. Μάλιστα, να προχωρήσουμε. Και εδώ είναι από το. Από χτες. Από χτες, ναι. Με τον Μπότσια. Εχθές πραγματοποιήθηκε το πανίδιο πρωτάθλημα μας στον Μπότσια. Ναυαρχίδα του. Έχει γίνει, εγώ είπα σε λίγο, θα ξεπεράσει και το Στίβο που, ήταν, που είναι η ναυαρχίδα μας. Είναι ένα άθλημα πάρα πολύ καλό, εγκεφαλικό. Είναι ένα άθλημα το οποίο απευθύνεται σε μια ειδική κατηγορία ατόμων με αναπηρία και έχει εξαπολύσει όλη την Ευρώπη. Μεν το μόνο μειονέκτημα του αθλήματος αυτού είναι το οικονομικό, διότι είναι πολύ δάπανο. Διότι πρέπει κάθε αθλητής που τα στέλνουμε έξω να έχει και το προσωπικό του συνοδό, γιατί είναι βαριές οι αναπηρίες. Αλλά είναι πάρα πολύ καλά. Θα πάνε φέτος στο Πεκίνο, στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. Πιστεύω να έχω τη χαρά να του συνοδεύσω σαν αρχηγός αποστολής, ανάλογα με τις υποχρεώσεις που θα έχω. Και να είστε σίγουροι, σας διαβεβαιώνω από τώρα, που θα έχουμε σίγουρα μετάλλια. Νομίζω, ειδικά στον Μπότσια, μας είχαν καλέσει ακόμα και για το test event. Ναι. Είμασταν, δηλαδή, είναι παγκόσμια να γνωρίσουμε το συγκεκριμένο. Είναι πολύ καλό, μας θεωρούν διδασκάλους έξω. Στους αθλητές μας τους έχουν σε μεγάλη εκτίμηση. Και είναι και αρκετά τεχνικό, νομίζω, το άθλημα. Έτσι. Δεν θέλει δύναμη ή οτιδήποτε. Είναι καθαρά μυαλό. Ακριβώς. Εγκεφαλικό. Μάλιστα. Μιλήσαμε και πριν για την Ελλάδα σχέση με το εξωτερικό σε θέματα των ατόμων με αναπηρία. Μιλήσαμε για τις υποδομές. Τι άλλο από εκεί και πέρα μπορεί να αλλάξει ο ΣΥΡΙΖΑ σε σχέση με την καθημερινότητα των ατόμων με αναπηρία? Κοιτάξτε, βασικά τα άτομα με αναπηρία θέλουν, όπως όλος ο κόσμος, μια προστατευτικότητα περισσότερη. Θέλουμε μια προσπαλασιμότητα για να μπορούμε και εμείς να πηγαίνουμε και να μεταφερόμαστε, όσοι τουλάχιστον είμαστε και αυτοδιαχειριζόμενοι, όπως είμαι και εγώ άτομο. Ο κοινό μόνος με το καροτσάκι, δεν έχει το μονοπόλιο αυτό ο κύριος Σόιμπλε να κινείται μόνος. Το έχουμε και εμείς, πολλά άτομα. Λοιπόν, θέλουμε να υπάρχει μια παιδεία. Κινδυνεύουν να κλείσουν ειδικά σχολεία. Μιλάμε για άτομα με ειδικές κατηγορίες ατόμων με αναπηρία. Θέλουμε να υπάρχει υγεία. Ένα άτομο με αναπηρία, από το οποίο έχει ανάγκη περισσότερο τη φροντίδα του νοσοκομείου, τη ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, αυτή που λέμε. Αλλά δεν την ζητούμε μόνο για εμάς, τη ζητούμε για όλο τον κόσμο. Αλλά λέμε τις προτεραιότητες που έχουμε εμείς. Θέλουμε ο αθλητισμός να στηριχθεί. Εγώ καταλαβαίνω και δεν ζητάω τα κονδύλια που έπαιρνα πριν. Διότι όταν βλέπω άνεργους έξω, όταν βλέπω απολυόμενους, όταν βλέπω ανασφάλιστους, όλοι μας σαν Έλληνες ματώνει η καρδιά μας και λέμε τουλάχιστον η πολιτεία να μας δίνει το πετούμενο ποσό για τον αθλητισμό για να μπορέσουμε να κρατηθούμε, να μπορέσουμε. Και εδώ θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα την ΟΠΑΠ ΑΕ, η οποία το 12, εάν δεν μου έδινε 1.000.000 ευρώ να μου καλύψει το, να μην σας πω εξ ολοκύρου όλη την αποστολή, δεν θα πήγαιναμε στους Παραολυμπιακούς Αγώνες. Και οι Παραολυμπιακούς Αγώνες είναι το όνειρο κάθε αθλητή. Και είναι μια διάκριση που φέραμε, καλό για την Ελλάδα. Ήδη ο ΠΑΠ συνεχίζει τη στήριξή του και ήδη αύριο έχω μια καινούργια συνάντηση με τον Διευθύνοντα Σύμβουλο και πιστεύω να επικυρώσουμε την προηγούμενη συμφωνία που είχαμε κάνει με την προηγούμενη διοίκηση, πιστεύοντας ότι
η κατηγορία των αθλητών με αναπηρία και οι δικοί μας αθλητές έχουν ανάγκη τη στήριξη του ιδιωτικού φορέα. Διότι μόνο με τη στήριξη των ενδιαφέρων της πολιτείας που δεν είναι στην πρέπουσα μορφή, δυστυχώς θα αναγκαστούμε να κλείσουμε. Και να πω ότι εγώ δεν, σαν πρόεδρος δεν δίνω κατεύθυνση πάντα και δίνω τόσο σοβαρότητα στο μετάλλιο. Το μετάλλιο είναι καλό για τον αθλητή. Είναι συμμετοχή και στη χάρα του αθλητή. Είναι να βγάλω το κάθε άτομο με αναπηρία έξω από το σπίτι του. Διότι τα άτομα με αναπηρία έχουμε ανάγκη από τον αθλητισμό. Και εσείς που δεν είστε άτομα με αναπηρία, αν δεν κάνετε τη γυμναστική που πρέπει. Σίγουρα. Έτσι κάπως θα αισθάνεστε πολύ πιο άσχημα. Είναι τόσο διέξω, που μεγαλώνει ο άνθρωπος. Άρα, όταν για εσάς είναι απαραίτητος ο αθλητισμός και η γυμναστική, σε εμάς καταλαβαίνετε πόσο αναγκαιότητα υπάρχει. Νομίζω ότι αυτό είναι κατανοητό. Πάντως θέλω να σας πω και εγώ ότι όταν υπάρχουν γύρω μας είναι άνθρωποι που ψάχνουν στα σκουπίδια για να φάνε ένα πιάτο φαγητό. Ναι, καταλαβαίνουμε και αυτούς. Προτεραιότητα δίνεται και σε αυτούς. Νομίζω ότι ο αθλητισμός και τα υπόλοιπα πάνε σε δεύτερη μοίρα. Ναι. Άσχετο το πόσο σημαντικά είναι και αυτά. Αλλά, αλλά πιο φτάνει, φτάνει να μοιράζει την πίτα με τέτοιο τρόπο. Mm-hmm. Δηλαδή να μην διαλύσουμε και τον αθλητισμό και τον πολιτισμό, τον θάψουμε τελείως, τον καταργήσουμε. Τότε πια δεν θα υπάρχει. Ένα κομμάτι το κλείνουμε έτσι, χωρίς να κάνουμε προσπάθεια να τα κρατήσουμε, η Ελλάδα θα γίνει φτωχότερη. Σίγουρα. Και προσωπική μου άποψη και το λέω πάντα, νομίζω ότι όλα ξεκινάνε από την παιδεία. Δηλαδή, πρώτα θα φτιάξουμε την παιδεία και μετά θα κάνουμε την προέκτασή της που είναι ο πολιτισμός και ο αθλητισμός. Θέλω να κάνω και μια αποτροπή. Mm-hmm. Ο κύριος Αντιπρόεδρος είπε προχθές ότι εάν δεν πάρει η ελιά γύρω στο 10% και πάρει παρακάτω, θα ρίξει την κυβέρνηση. Εάν το κάνει, θα δώσει και σε μένα προσωπικά αλλά και σε εκατομμύρια Έλληνες για πρώτη φορά να χαμογελάσουμε έτσι από ελπίδα. Μάλιστα. Θα μας ευχαριστήσει πάρα πολύ. Και ίσως, ίσως λέω, δεν είναι απόλυτο, να του συγχωρέσουμε και κάποια πραγματάκια που έχει κάνει. Αν είναι στο τελευταίο, κάνει αυτό που λέει να κάνει, που δεν πιστεύω να το κάνει. Είναι μια καθαρά εκβιαστική πολιτική για να εκβιάσει τους Έλληνες. Αλλά οι Έλληνες δεν θα εκβιαστούν ο κόσμος. Τι θα πει 10% ο ένας το ποτάμι θέλει ο Θεοδωράκης να πάρει οπωσδήποτε πάνω από 7-8% γιατί αλλιώς θα παραιτηθεί από πολιτικός. Εδώ υπάρχουν κόμματα στην Ελλάδα χρόνια. Πώς είναι το ΚΚΕ που έχουν μια ιστορία όλοι αυτοί και άλλοι κόμματα που δεν έχουν πλησιάσει το 10. Και ο Σοδράκης το πάρει από όταν πάει στο 15. Πώς γίνονται αυτά τα πράγματα. Είναι γενικότερα πολλά τα νέα κόμματα. Δεν που είναι, είναι εκβιασμός αυτός, ας πούμε. Δεν είναι κάπως έτσι μια. Δείχνει μια υπεροψία. Αυτό το κρίνει ο κόσμος, νομίζω. Φυσικά δεν το κρίνει ο κόσμος. Αλλά μπορώ να το σχολιάσω κι εγώ. Βεβαίως και μπορεί. Διότι από την ημέρα που βγήκε, βγήκαν κάποιοι δημοσιογράφοι 20%. Μα πώς γίνεται ακόμα, δεν άνοιξε το στόμα του άνθρωπος να μιλήσει, πήρε 20%. Δεν είναι κάπως τραβηγμένο, δεν είναι ύποπτα αυτό το σπρώξιμο που γίνεται. Και γιατί γίνεται. Γιατί δεν πετύχαν οι κίνηση το 58, προσπαθούσαν μέσω της ελιάς, βλέπουν και η ελιά καταποντίζεται και τώρα θέλουν κάποιο. Ας ελπίσουμε να σταθώ στη σημερινή δήλωση του κ. Δωδωράκη που βγήκε και είπε ότι εγώ δεν έχω πρόβλημα να συνεργαστώ με το ΣΥΡΙΖΑ. Αλλά το ΣΥΡΙΖΑ όμως από την ημέρα που βγήκε καταγγέλνει και χτυπάει. Λες και εμείς κάνουμε κυβέρνηση. Εμείς δεν αναλάβαμε κυβέρνηση. Όταν αναλάβουμε και εμείς κάνουμε λάθη, τον δεχόμαστε κριτικά απέναντί μας με όποια δυνατότητα θέλει και όποια δύναμη να μας κάνει κριτική. Ας στρέψει όμως τώρα τα πειρά του στην κυβέρνηση, στα 4 χρόνια αυτή που κυβέρνησε και μας φέρανε εκεί, και όχι χτυπάει το ΣΥΡΙΖΑ. Θεωρείτε ότι το ΣΥΡΙΖΑ αποτελεί ίσως ένα από τα. Είναι ο στόχος, σαφώς. Τις τελευταίες ελπίδες του ελληνικού λαού, γιατί τόσα χρόνια η Νέα Δημοκρατία με το Πασόκ εναλλάσσονταν. Νομίζω ότι ο κόσμος πλέον έχει δείξει εν μέρη την αποστροφή του σε αυτά τα δύο κόμματα. Έτσι δεν είναι. Και θέλει μια αλλαγή, θέλει κάτι τώρα, να αλλάξει. Θα τη δείξει όμως αυτή τη φορά. Δείξω. Αν δεν τη δείξει και τώρα. Το θέμα είναι είμαστε ότι. Είμαστε άξιοι τη τύχη μας. Εγώ θα το πω λίγο παρακάτω. Άμα τη δείξει και δεν δει αλλαγή, εκεί τι θα γίνει. Αυτό είναι το θέμα. Κοιτάξτε, τώρα. Βασικά εμείς, άσχετα που ζητάμε την αυτοδυναμία στις επόμενες εθνικές εκλογές, είναι διοντολογικό να τη ζητάμε. Αλλά ο πρόεδρος μας, ο Αλέξανδρος Τσίπρας, είπε ότι είτε έχουμε αυτοδυναμία είτε δεν έχουμε, εμείς θα ζητήσουμε συνεργασία των ευρύτερων δημοκρατικών κομμάτων και ειδικά των αριστερών κομμάτων. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα εμείς. Ακόμα εμείς δεν έχουμε με τους ανθρώπους το Πασόκ. Με τον Βενιζέλο έχουμε. Mm-hmm. Το πρόβλημά μας είναι. Ο οποίος κατηρεί μια πολιτική τέτοια που με τον Πρωθυπουργό που έχει καταρακώσει κάθε έννοια δημοκρατίας και κάθε έννοια στήριξης του πληθυσμού. Εμείς ζητάμε τη στήριξη, θα στήριξουμε στήριξη των άλλων κομμάτων φορέων να βάλουμε κάτω και μπορεί προφανώς και σε ένα πρόγραμμα προσαρμοσμένο και με κάποιες βλέψεις, αν θέλετε, λογικές των άλλων κομμάτων. Ούτε θα εκβιάσουμε και θα πούμε, ελάτε να συνεργαστούμε, αλλά θα εφαρμόσουμε την πολιτική τη δική μας, όπως είναι 100%. Και νομίζω ότι αυτό, άμα γίνει, έχουμε ελπίδες ο λαός, άμα με κορμό το ΣΥΡΙΖΑ, να δει κάποια αλλαγή και κάποια άσπρη μέρα, την οποία δυστυχώς σήμερα δεν την ελπίζει κανένας. Και είμαστε όλοι απογοητευμένοι, με το κεφάλι κάτω,
Βλέπετε, δεν γίνονται και μαζικές συγκεντρώσεις που γίνονται κάποτε διαμαρτυρία στην αρχή, όπως για να θυμάστε. Δεν γίνονται και μαζικές προεκλογικές συγκεντρώσεις όμως. Όπως γίνονταν κάποτε. Είναι απογοητευμένος και είναι και βουβός ένα μεγάλο κομμάτι. Μάλιστα. Να πω ότι υπάρχει το georgefundoulakis.blogspot.com. Όποιος θέλει μπορεί να παρακολουθήσει από εκεί τις δράσεις σας, τον αγώνα σας και οτιδήποτε άλλο κάνετε. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν. Να κλείσω με μια κουβέντα. Βεβαίως, βεβαίως, όσο θέλετε. Μέσα στο πλαίσιο, βασικά εγώ και συνυποψήφιο μου και εγώ ιδιαίτερα, προέχει το ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ έκανα την περιοδία μου και θα τη συνεχίσω προσπαθώντας να πείσω όλο τον κόσμο να ψηφίσει ΣΥΡΙΖΑ για αυτά που προαναφέραμε προλίγου. Θέλω όμως να ζητήσω και από τον κόσμο που με παρακολουθεί, που βλέπει αυτοί που πιστεύουν σε μένα και την πορεία μου, ζητώ τον τέταρτη ψήφο τους. Πιστεύω ότι την αξίζω, έχω δείξει μια συνέπεια 30 χρόνια στο χώρο μου, μάχομαι για τα άτομα με αναπηρία, μάχομαι για τους και στηρίζω πάντα όποια προσπάθεια γίνεται για τα στρώματα του πληθυσμού που υποφέρουν και πάνω απ' όλα έχω μια συνέπεια σαν χαρακτήρας, δεν είμαι πολιτικός. Έτσι, το λέω ξεκάθαρα γιατί σήμερα δεν είναι και ότι ο Ρόναλος είναι και πολιτικός. Έχουν απαξιωθεί οι πολιτικοί. Πάντως, απ' την άλλη, το λένε πολύ αυτό το σήμερα, το δεν είμαι πολιτικός. Έχει γίνει λίγο η ατάκα. Είναι καλά. Είναι και πολλοί που κρύβονται πίσω από τα ανεξάρτητα ψηφοδέλτια που κατεβαίνουν γιατί ντρέπονται να πούνε ότι με στηρίζει το ΠΑΣΟΚ ή με στηρίζει η Νέα Δημοκρατία. Εμείς τουλάχιστον βγήκαμε ξεκάθαρα και είπαμε ότι τις περισσότερες συνδυασμούς τους έχουμε βγάλει με πολιτικά κριτήρια και λέμε ότι τους στηρίζουμε σαν ΣΥΡΙΖΑ. Έτσι. Αυτό ήθελα να απευθύνω και να σας ευχαριστήσω εκ των προτέρων για την προτίμησή της στο πρόσωπό μου. Μάλιστα. Εγώ κλείνοντας να πω ότι να ευχηθούμε καταρχήν στην περίπτωση που εκλεγεί ο ΣΥΡΙΖΑ ή βγείτε οτιδήποτε αυτά τα θα να γίνουν, γιατί ξέρετε αυτό είναι ένα μεγάλο παράπονο του κόσμου. Βαρέθηκε θα και θα. Ας γίνει ένα από τα 100, δεν χρειάζεται πολλά. Όχι, θα γίνουν παραπάνω, αλλά θέλουν σταδιακά, με σοβαρότητα και θα φανούν στα πρώτα μέτρα διακυβέρνησης. Με τα πρώτα μέτρα, η αλλαγή που θα βγει θα αλλάξει και η ψυχολογία και το κλίμα. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που σας ήρθατε. Να σας ευχαριστήσω για τη φιλοξενία σας. Καλή συνέχεια στον αγώνα σας και καλά από πάρα πολύ. Να είστε καλά και εσείς. Αυτά λοιπόν, κυρίες και κύριοι, από εδώ, από το Ζούγκλα TV. Περάσαμε την προηγούμενη ώρα με τον κύριο Γιώργο Φουντουλάκη, υποψήφιο ευρωβουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, πρόεδρο της Ελληνικής Παραολυμπιακής Επιτροπής και της Εθνικής Αθλητικής Ομοσπονδίας Ατόμων με Αναπηρίες. Κάπου εδώ θα σας αποχαιρετήσουμε. Ακολουθεί η Κατερίνα Νινιού. Εμείς θα τα πούμε και αύριο στα σπορ στη Ζούγκλα, αλλά και την Τετάρτη και όλη τη εβδομάδα, εκεί λίγο μετά τις 11. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.